Εκείνη η μέρα του Φεβρουαρίου του 1981, οι μνήμες όλων σήμερα στο γήπεδο Καραϊσκάκη, στα θύματα, στα 21 θύματα, και εδώ εκπρόσωποι της ομάδας του Ηρακλή κατέθεσαν στεφάνι, λουλούδια, λίγα λουλούδια για τα θύματα, τα 21 θύματα της θύρας 7 πριν από 26 χρόνια, και το άποψη από τους φιλάθλους, με τους φιλάθλους Ολυμπιακούς στη θύρα 7. Μαύρα κόκκινα χαρτονάκια τα βλέπετε στους δέκτες σας. Λίγο πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, Ολυμπιακός Ηρακλής, 21η αγωνιστική της Super League στο γήπεδο Καραϊσκάκη, και μάλιστα όπως είχατε ανοιχτούς τους δέκτες λίγο πριν, ακούσατε από τον Βαγγέλη Ιωάννου και τον Γιάννη Δάρα ότι απόψε στο γήπεδο Καραϊσκάκη μόλις ένα πανό θα υπάρχει, κρεμασμένο γύρω γύρω, μόλις ένα, στη θύρα 7. Και εδώ βλέπετε τα ονόματα των θυμάτων. Όσοι έζησαν εκείνες τις μέρες δεν τις ξεχνούν, οι φίλοι του αθλητισμού, οι φίλοι του ποδοσφαίρου, οι φίλοι του Ολυμπιακού, και να μαθαίνουν οι νεότεροι να μην ξαναζήσει ποτέ, μα ποτέ ο τόπος, τέτοιες τραγικές στιγμές. Οι ομάδες είναι στον αγωνιστικό χώρο, ο Ολυμπιακός και ο Ηρακλής. Λίγο πριν την έναρξη του αγώνα, μπροστά στο διαιτητή Κουκουλάκη, εμείς να δώσουμε τις συνθέσεις με τις οποίες θα ξεκινήσουν εδώ ο διαιτής οι ομάδες στο σημερινό παιχνίδι. Βλέπετε τον Ολυμπιακό με Νικοπολίδη, Ζούλιο Σέζαρ, Ανατολάκη, Μπουλούτ, Πάντο, Ρωσίδη, Στοτίδη, Τζόρτζεβι, Ριβάλτο, Καστίγιο και ο Κα, ενός λεπτού σιγή στο γήπεδο Καραϊσκάκη.